Καλησπέρα, Σκεύη, και συγχαρητήρια πρώτα απ' όλα για την απόδοση που είδαμε και την ψυχή που έβγαλε η ομάδα σήμερα στο γήπεδο απέναντι για δεύτερη συνεχόμενη παιχνίδι. Δεν καταφέρατε να φτάσετε στη νίκη. Πείτε μας εσείς πώς το βιώσατε το σημερινό παιχνίδι. Κοιτάξτε, καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τα κορίτσια μου, γιατί προεκόντουσαν από μια ήττα και μια μεγάλη προσπάθεια που έγινε με την ΑΕΛ. Αντιλαμβάνεστε ότι η κούραση και η ψυχολογική πίεση ήταν μεγάλη και το γιατί ακόμα πιο μεγάλο. Παρ' όλα αυτά την εβδομάδα αυτή να ανταποκριθήκανε σε όσους έχει ζητηθεί. Την ευκαιρία θέλω να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου, τον Γιώργο τον Κυπριανού που από την αρχή της εβδομάδας τους επισήμανε ότι είναι περήφανος για αυτήν την ομάδα που έχει φτιαχτεί και παίζει με αυτόν τον τρόπο. Και τη συνεργάτητα μου την Καλάτια την Αλαμίτη, που εγώ δεν είμαι προσαρμοσμένη σε τέτοιες ήττες και είμαι πολύ απαιτητική. Προσπάθησε να μου εξηγήσει ότι ίσως αυτό μπορούμε, αυτό θέλουν να κάνουν τα κορίτσια, να προσπαθούν, αλλά μπορεί να μην επιτευχθεί. Άρα προχωρούμε. Προχωρήσαμε, ήρθαμε στην ανόρθωση. Εντάξει, η ΕΦΑ παίζει πάρα πολύ καλά, παίζει πάρα πολύ στοχευμένα, πράγμα που κάποιοι ίσως δεν το αντιλαμβάνονται. Θεωρώ ότι γίνα φάουλ τα οποία δεν έδωθηκαν στους παίχτες που έπρεπε να δοθούν και το παιχνίδι θα έγινε διαφορετικά. Εντάξει, δεν λέμε ότι φταίει η διαιτησία, δεν αλόγω. Όμως η ΕΘΑ για άλλη μια φορά ανταποκρίθηκε. Θεωρώ ότι έχει μεγάλο δρόμο το πρωτάθλημα. Να μπούμε, αν θα μπούμε στα play-offs και από εκεί και κάτω, βλέποντας και κάνοντας. Να έχουμε υγεία και πάλι συγχαρητήρια στις παιχτριές μου, γιατί είναι μεγάλη προσπάθεια που κάνα. Να τελειώσουμε και το επόμενο παιχνίδι, να πάρουμε δυνάμεις για να συνεχίσουμε. Δυστυχώς έτσι είναι οι αγώνες. Κάποιος θα κερδίσει. Για άλλη μια φορά στους δύο πόντους κέρδισε μια ανόρθωση. Ωραία. Τι θα κρατήσουμε το σημερινό παιχνίδι πέρα από το πάθος? Δεν παίξαμε αρκετά καλά. Η αλήθεια είναι αυτή. Αυτό που κρατάμε είναι την ενέργεια των παιχτριών μας. Τη μεγάλη προσπάθεια της ξένης παιχτριάς μου. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι ένα κορίτσι το οποίο πρώτη φορά βγαίνει στην Ευρώπη. Είναι 22 χρονών. Προσπαθεί να προσαρμοστεί. Και θεωρώ ότι πάλι η ΕΘΑ, όπως και πέρσι, στο δεύτερο γύρο βρέθηκε, συντονίστηκε και έπαιξε. Mm-hmm. Θεωρώ ότι από την αρχή της χρονιάς πάλι τα κορίτσια είχαν μια εμπίστοση χρόνου μέχρι τα Χριστούγεννα. Πιστεύω ότι θα συνεχίσουμε, υγεία να έχουμε και όλα θα πάνε καλά. Ωραία. Εγώ να σας ευχηθώ καλή συνέχεια και καλή επιτυχία στη συνέχεια του πρωταθλήματος. Να είστε καλά. Αυτά λοιπόν και από την Σκεύη Γεωργίου, αυτά και από εμάς εδώ από το Β' Τεχνική Σχολή της Λεμεσού, από όλους όσους εργαστήκαμε για αυτή την ζωντανή μετάδοση. Σας ευχόμαστε να έχετε ένα καλό βράδυ.